Μάθημα 1. Γαστρονομικές απολαύσεις. Ήταν απίστευτο. Είχα το καλύτερο σούσι και ρόμα της ζωής μου. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Πού πήγατε να φάτε? Επισκέφτηκα ένα μικρό μέρος στο κέντρο της πόλης που ειδικεύεται στην ιαπωνική κουζίνα. Έχω ακούσει ότι το εστιατόριο έχει φανταστική φήμη για τα φρέσκα υλικά του. Ναι, κάθε μπουκιά έσκαγε από γεύση. Δεν χόρτενα. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Η υφή των τέλεια μαγειρεμένων νούνταλς είναι ασυναγώνιστη. Απολύτως. Δοκίμασα ακόμη και μερικά μοναδικά ρολά που δεν είχα ξαναδεί. Μου αρέσει να δοκιμάζω νέα πιάτα. Είναι πάντα συναρπαστικό να ανακαλύπτεις νέες γεύσεις. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι εκεί μαζί. Θα ήθελα να μοιραστώ αυτή την εμπειρία μαζί σας. Μάθημα 2. Συζήτηση για την παγκοσμιοποίηση. Ένα θέμα που έχει συζητηθεί ευρέως τον τελευταίο καιρό είναι η παγκοσμιοποίηση. Ναι, ενώ υπάρχει μικρή συνένεση ως προς το τι είναι στην πραγματικότητα, ο αντίκτυπος του είναι αναμφισβήτητος. Ακριβώς. Επηρεάζει οικονομίες, πολιτισμούς, ακόμη και το περιβάλλον. Νομίζω ότι είναι ενδιαφέρον το πώς διαφορετικοί άνθρωποι βλέπουν την παγκοσμιοποίηση με διάφορους τρόπους. Ναι, κάποιοι το βλέπουν ως ευκαιρία για ανάπτυξη, ενώ άλλοι το βλέπουν ως απειλή. Είναι σημαντικό να λάβετε υπόψη πολλαπλές προοπτικές για να κατανοήσετε την πολυπλοκότητά του. Απολύτως. Ας συνεχίσουμε να συζητάμε αυτές τις απόψεις για να αποκτήσουμε βαθύτερες γνώσεις. Θα μου άρεσε πολύ. Η συμμετοχή σε αυτές τις συνομιλίες μπορεί πραγματικά να διευρύνει τους οριζοντές μας. Ναι, η κατανόηση των αποχρώσεων της παγκοσμιοποίησης είναι απαραίτητη σήμερα. Μάθημα 3. Προτιμήσεις ταξιδιού. Ναι, έχω σκεφτεί το τρένο ως επιλογή, αλλά προτιμώ την άνεση ενός ταξί. Αυτό είναι λογικό. Τα ταξί μπορούν να είναι πιο άμεσα και να εξοικονομούν χρόνο. Ακριβώς. Ειδικά όταν έχω αποσκευές ή όταν βιάζομαι. Συμφωνώ. Μπορεί επίσης να είναι πιο άνετο να ταξιδεύετε με αυτόν τον τρόπο. Ναι, και μου αρέσει να με αφήνουν ακριβώς στην είσοδο του προορισμού μου. Απολύτως. Αυτή η ευκολία είναι δύσκολο να νικηθεί. Ας προγραμματίσουμε εκ των προτέρων τις μεταφορικές μας επιλογές για το ταξίδι. Καλή ιδέα. Θα μας βοηθήσει να αποφύγουμε οποιοδήποτε άγχος της τελευταίας στιγμής. Είμαι ενθουσιασμένος που θα αξιοποιήσω στο έπακρο την ταξιδιωτική μας εμπειρία. Μάθημα 4. Βασικά στοιχεία για τις αγορές. Α. Και δεν μπορούμε να ξεχάσουμε το χαρτί υγείας. Αυτό είναι απαραίτητο. Καλό σημείο. Είναι ένα από εκείνα τα απαραίτητα που δεν συνειδητοποιείς ότι χρειάζεσαι μέχρι να φύγει. Ακριβώς. Κάτι άλλο πιστεύετε ότι πρέπει να προσθέσουμε στη λίστα αγορών μας? Ναι, πρέπει οπωσδήποτε να συμπεριλάβουμε και κάποια είδη καθαρισμού. Αυτό ακούγεται έξυπνο. Είναι σημαντικό να διατηρείτε τα πάντα τακτοποιημένα. Απολύτως. Ας πάρουμε επίσης μερικά σνακ για την εβδομάδα. Φοβερή ιδέα. Τα υγιεινά σνακ μπορούν να μας κρατήσουν σε ενέργεια. Ναι, και είναι ιδανικά για όταν πεινάμε μεταξύ των γευμάτων. Χαίρομαι που οργανώνουμε μαζί τη λίστα αγορών μας. Μάθημα 5. Παράδοση καουμπόι. Ήταν λιγότερη δουλειά για τους καουμπόιδες, αλλά τα μεγάλα ράντζα εξακολουθούν να τους απασχολούν για να μαζεύουν τα βοηδή για μάρκα ή για πώληση ακόμα και σήμερα. Αυτό είναι ενδιαφέρον.
Είναι εκπληκτικό πως ορισμένες παραδόσεις παραμένουν επίκαιρες. Ναι, οι δεξιότητες ενός καουμπόι εξακολουθούν να εκτιμώνται ιδιαίτερα στην εκτροφή. Απολύτως. Η τεχνογνωσία τους είναι απαραίτητη για την αποτελεσματική διαχείριση των ζώων. Λατρεύω το πως έχει εξελιχθεί αυτό το επάγγελμα, αλλά παρέμεινε πιστός στις ρίζες του. Ναι, είναι ένα συναρπαστικό μείγμα ιστορίας και σύγχρονων πρακτικών. Ας εξερευνήσουμε περισσότερα για τη ζωή των καουμπόιδων και τον ρόλο του σήμερα. Θα μου άρεσε πολύ. Η κατανόηση της συνεισφοράς τους μπορεί να είναι αρκετά διαφωτιστική. Ανυπομονώ να μάθω περισσότερα για αυτόν τον μοναδικό τρόπο ζωής. Μάθημα 6. Ισορροπημένα γεύματα. Η ισορροπημένη διατροφή σημαίνει την ενσωμάτωση διαφορετικών ομάδων τροφίμων σε κάθε γεύμα. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι απαραίτητο για τη διατήρηση της καλής υγείας. Ναι, η ύπαρξη ποικιλίας θρεπτικών συστατικών βοηθά το σώμα μας να λειτουργεί σωστά. Απολύτως. Διατηρεί τα επίπεδα ενέργειάς μας σε υψηλά επίπεδα όλη την ημέρα. Ας φροντίσουμε να προγραμματίσουμε τα γεύματά μας έχοντας αυτό κατά νου. Φοβερή ιδέα. Μπορούμε να συμπεριλάβουμε φρούτα, λαχανικά, πρωτεΐνες και δημητριακά. Ναι, και θα πρέπει να προσπαθήσουμε να πειραματιστούμε και με νέες συνταγές. Μου αρέσει αυτό. Το μαγείρεμα μπορεί να είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος για να εξερευνήσετε διαφορετικές γεύσεις. Είμαι ενθουσιασμένος που θα δημιουργήσουμε μαζί νόστιμα, υγιεινά γεύματα. Μάθημα 7. Μουσικό ταξίδι. Όσο κι αν παίζω, έπαιζα κυρίως πιάνο, αλλά έμαθα και drums. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Είναι υπέροχο που έχεις τόσο διαφορετικά μουσικά ταλέντα. Ναι, το να παίζω διαφορετικά όργανα μου δίνει μια ευρύτερη κατανόηση της μουσικής. Απολύτως. Κάθε όργανο έχει το μοναδικό ήχο και την αίσθησή του. Μου αρέσει το πως παίζοντας drums προσθέτει διαφορετικό ρυθμό στη μουσική μου. Ναι, πρέπει να είναι συναρπαστικό να διατηρείς το ρυθμό με τα drums. Είναι πραγματικά. Μου αρέσει να τζαμάρω με φίλους που παίζουν και άλλα όργανα. Ακούγεται τόσο διασκεδαστικό. Η συνεργασία μουσικά μπορεί να είναι μια εξαιρετική εμπειρία. Θα ήθελα να μοιραστώ κάποια από τα αγαπημένα μου κομμάτια μαζί σας κάποια μέρα. Μάθημα 8. Δραστηριότητες ελεύθερου χρόνου. Αυτό ακούγεται επιβράβευση. Τι σου αρέσει να κάνεις στον ελεύθερο χρόνο σου? Μου αρέσει να εξερευνώ νέα χόμπι, ειδικά οτιδήποτε σχετίζεται με την τέχνη και τη δημιουργικότητα. Αυτό είναι υπέροχο. Η τέχνη μπορεί να είναι ένας τόσο ικανοποιητικός τρόπος έκφρασης. Ναι, θεωρώ ότι το να δημιουργείς κάτι όμορφο είναι απίστευτα ικανοποιητικό. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι επίσης μια εξαιρετική διέξοδος για το άγχος. Απολύτως. Μου αρέσει επίσης να περνάω χρόνο σε εξωτερικούς χώρους όποτε μπορώ. Η φύση έχει έναν τρόπο να αναζωογονεί το μυαλό και τη ψυχή. Ναι, νιώθω πάντα αναζωογονημένος μετά από μια πεζοπορία ή μια βόλτα στο πάρκο. Ας προγραμματίσουμε μαζί κάποιες υπαίθριες δραστηριότητες σύντομα. Μάθημα 9. Περιπετειώδεις δραστηριότητες. Έκανες περιπετειώδεις δραστηριότητες κατά τη διάρκεια των διακοπών σου? Ναι, πήγα για πεζοπορία και δοκίμασα για πρώτη φορά σερφ. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Πώς ήταν η εμπειρία του σερφ? Ήταν προκλητικό αλλά απίστευτα διασκεδαστικό. Η οδήγηση στα κύματα ήταν ένα εκπληκτικό συναίσθημα. Μπορώ μόνο να φανταστώ.
Κατάφερες να σταθείς όρθιος στο σανίδι? Ναι, το έκανα. Χρειάστηκαν μερικές προσπάθειες, αλλά μόλις το κατάφερα, ήταν συναρπαστικό. Τι γίνεται με την πεζοπορία, πού πήγες? Έκανα πεζοπορία στα βουνά. Η θέα από την κορυφή κόβει την ανάσα. Αυτό ακούγεται σαν ένας τέλειος συνδυασμός περιπέτειας και φύσης. Μάθημα 10. Επιλογές μόδας. Θα ήθελα τα σχόλιά σας για το ποια γυαλιά ηλίου δείχνουν καλύτερα. Σίγουρος. Χρειάζομαι γυαλιά ηλίου που να ταιριάζουν με τα καλοκαιρινά μου outfit. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Είναι πάντα καλό να έχετε ευέλικτα αξεσουάρ. Ακριβώς. Θέλω κάτι κομψό αλλά και πρακτικό για τις ηλιόλουστες μέρες. Ας δούμε διαφορετικά στυλ. Ίσως κάτι κλασικό ή μοντέρνο. Κλείνω προς ένα κλασικό σχήμα. Δεν φεύγει ποτέ από τη μόδα. Καλή επιλογή. Τα κλασικά γυαλιά ηλίου μπορούν να συμπληρώσουν κάθε εμφάνιση. Ναι, και θέλω να είναι ανθεκτικά και για υπαίθριες δραστηριότητες. Ας βρούμε το τέλειο ζευγάρι που καλύπτει όλες τις ανάγκες σας. Μάθημα 11. Αγορές αξεσουάρ. Υπάρχει μια μπουτίκ στο κέντρο της πόλης που έχει μεγάλη ποικιλία από μοντέρνα αξεσουάρ. Αυτό ακούγεται σαν το τέλειο μέρος για να βρείτε μερικά μοναδικά αντικείμενα. Ναι, έχουν αποκοσμήματα μέχρι τσάντες. Λατρεύω τις μπουτίκ. Έχουν πάντα κάτι ξεχωριστό που δεν θα βρεις αλλού. Απολύτως. Ας το ελέγξουμε αυτό το Σαββατοκύριακο. Δεν μπορώ να περιμένω. Ψάχνω για ένα statement κομμάτι για να αναβαθμίσω τα αντισήματά μου. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Τα αξεσουάρ μπορούν πραγματικά να μεταμορφώσουν μια εμφάνιση. Ναι, και μου αρέσει να πειραματίζομαι με διαφορετικά στυλ. Ας κάνουμε μια διασκεδαστική μέρα και ας εξερευνήσουμε όλες τις επιλογές. Μάθημα 12. Εξερεύνηση του Παρισιού. Λοιπόν, το Παρίσι πρέπει να επισκεφθείτε για τα εμβληματικά ορόσημα και την καλλιτεχνική του κουλτούρα. Απολύτως. Ο πύργος του Άιφελ και το Λούβρο βρίσκονται στην κορυφή της λίστας μου. Ναι, και μην ξεχνάτε τους γοητευτικούς δρόμους της Μονμάρτρης. Έχω ακούσει ότι η θέα από το Εσίσερσιουαρ κόβει την ανάσα. Είναι πραγματικά. Επιπλέον, η ατμόσφαιρα στο Παρίσι δεν μοιάζει πουθενά αλλού. Ανυπομονώ να απολαύσω κάποια αυθεντική γαλλική κουζίνα όσο είμαστε εκεί. Ναι, πρέπει να δοκιμάσετε κρουασάν και μακαρόν. Είμαι ενθουσιασμένος να εξερευνήσω τα καφέ και να απολαύσω την παριζιάνικη ατμόσφαιρα. Ας σχεδιάσουμε το δρομολόγιό μας για να αξιοποιήσουμε στο έπακρο το χρόνο μας εκεί. Μάθημα 13. Στρατηγικές μάρκετινγκ. Καλή ιδέα. Τι γίνεται με τις στοχευμένες διαφημίσεις? Ναι, αυτό ήταν αποτελεσματικό στο παρελθόν για την προσέγγιση του κοινού μας. Οι στοχευμένες διαφημίσεις μπορούν πραγματικά να μας βοηθήσουν να συνδεθούμε με πιθανούς πελάτες. Απολύτως. Μπορούμε να εστιάσουμε στα δημογραφικά στοιχεία που ενδιαφέρονται περισσότερο για τα προϊόντα μας. Ας αναλύσουμε τις προηγούμενες καμπάνιες μας για να δούμε τι λειτουργήσε καλύτερα. Ναι, και θα πρέπει να εξετάσουμε νέες πλατφόρμες για να επεκτείνουμε την εμβέλειά μας. Είμαι ενθουσιασμένος που θα συλλέξω δημιουργικές ιδέες για την επόμενη καμπάνια μας. Και εγώ. Μαζί, μπορούμε να καταλήξουμε σε κάτι εντυπωσιακό. Ας οργανώσουμε μια συνάντηση για να συζητήσουμε λεπτομερώς τις στρατηγικές μας. Μάθημα 14.
Αποτοξίνωση μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Κανένα πρόβλημα. Επιτρέψτε μου να ξέρω πώς πάει. Μπορεί να είμαι μαζί σας για μια αποτοξίνωση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Μπορεί να είναι αναζωογονητικό να κάνετε ένα διάλειμμα. Απολύτως. Η αποσύνδεση για λίγο μπορεί να σας βοηθήσει να καθαρίσετε το μυαλό. Ναι, μας επιτρέπει να εστιάσουμε σε πραγματικές αλληλεπιδράσεις και εμπειρίες. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να βρούμε ισορροπία στη ψηφιακή μας ζωή. Οριστικά. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πώς νιώθω μετά την αποτοξίνωση. Ας υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλον κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου. Θα το κάνει πιο εύκολο. Συμφωνώ. Ανυπομονώ για πιο ουσιαστικές στιγμές. Ας κρατήσουμε ο ένας τον άλλον υπεύθυνο και ας μοιραστούμε τις εμπειρίες μας. Μάθημα 15. Προτιμήσεις διαμονής. Εντάξει. Θα θέλατε ένα μονό ή διπλό κρεβάτι? Ένα μονό κρεβάτι θα ήταν καλό για μένα. Μου αρέσει να έχω τον δικό μου χώρο. Αυτό είναι λογικό. Ένα μονό κρεβάτι μπορεί να είναι άνετο και άνετο. Ναι, είναι ιδανικό για έναν καλό ύπνο μετά από μια κουραστική ημέρα εξερεύνησης. Ας φροντίσουμε να ζητήσουμε και ένα δωμάτιο με ωραία θέα. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Το να ξυπνάς με μια όμορφη θέα είναι πάντα ωραίο. Θα επικοινωνήσω με το ξενοδοχείο για να δω ποιες επιλογές έχουν διαθέσιμες. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ που φροντίζεις τις λεπτομέρειες. Κανένα πρόβλημα. Είμαι ενθουσιασμένος για το ταξίδι μας. Μάθημα 16. Χωρόσημα του Λονδίνου. Πολλά από τα πιο διάσημα κτίρια στο Λονδίνο βρίσκονται σε μια μικρή κεντρική περιοχή. Ναι, είναι απίστευτο πως η ιστορία είναι συσκευασμένη σε έναν τόσο μικρό χώρο. Περιοχή περιέχει πολλά τεράστια ορόσημα που προσελκύουν εκατομμύρια επισκέπτες. Ανυπομονώ να δω από κοντά τον πύργο του Λονδίνου και τα ανάκτορα του Μπάκιγχαμ. Απολύτως. Κάθε ιστότοπος έχει τη δική του μοναδική ιστορία να πει. Λατρεύω το πως το περπάτημα στην πόλη μπορεί να είναι σαν να κάνω ένα βήμα πίσω στο χρόνο. Ναι, η αρχιτεκτονική και η ιστορία είναι πραγματικά συναρπαστικές. Ας φροντίσουμε να τραβήξουμε πολλές φωτογραφίες ενώ εξερευνούμε. Οριστικά. Αυτό το ταξίδι θα είναι γεμάτο με αξέχαστες αναμνήσεις. Μάθημα 17. Πασχαλινά έθιμα. Παραδοσιακά, το Πάσχα ήταν μία από τις σημαντικότερες γιορτές της χριστιανικής πίστης. Ναι, γιορτάζει την Ανάσταση του Ιησού, η οποία είναι κεντρική στον χριστιανισμό. Απολύτως. Πολλές οικογένειες έχουν μοναδικές παραδόσεις να τηρούν αυτή την περίοδο. Μου αρέσει το πως φέρνει κοντά τους ανθρώπους για γιορτές και προβληματισμό. Ναι, και τα εορταστικά γεύματα και οι δραστηριότητες το κάνουν ακόμα πιο ξεχωριστό. Απολαμβάνω το κυνήγι των αυγών και τα στολίδια που έρχονται με το Πάσχα. Είναι μια χαρούμενη περίσταση γεμάτη ελπίδα και ανανέωση. Ανυπομονώ να δω πως γιορτάζει η κοινότητά μας φέτος. Ας φροντίσουμε να συμμετέχουμε σε τοπικές εκδηλώσεις και παραδόσεις. Μάθημα 18. Επίλυση γρίφων. Πραγματοποιείται μετά την επίλυση ενός παζλ. Είναι σαν μια διανοητική προπόνηση που σας αφήνει να νιώθετε ικανοποιημένοι. Απολύτως. Προκαλεί τον εγκέφαλό σας με τόσο διασκεδαστικό τρόπο. Ναι, και η αίσθηση του επιτεύγματος μετά την ολοκλήρωση ενός σκληρού παζλ είναι απίστευτη.
Μου αρέσει το πώς κρατά το μυαλό μου αιχμηρό ενώ είναι διασκεδαστικό. Ακριβώς. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσετε μετά από μια κουραστική μέρα. Ας κάνουμε συνήθεια να κάνουμε τακτικά παλ μαζί. Θα μου άρεσε πολύ. Είναι πάντα πιο ευχάριστο με την παρέα. Ναι, μπορούμε να μοιραστούμε συμβουλές και στρατηγικές στην πορεία. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πόσους γρίφους μπορούμε να αντιμετωπίσουμε μαζί. Μάθημα 19. Μέσα μαζικής μεταφοράς. Έχουμε ένα καλά συνδεδεμένο δίκτυο λεωφορείων και μετρό στην πόλη. Είναι υπέροχο να το ακούς. Κάνει τη μετακίνηση πολύ πιο εύκολη. Ναι, είναι προσιτές και βολικές για καθημερινές μετακινήσεις. Εκτιμώ ότι τα δημόσια μέσα μεταφοράς μπορούν επίσης να μειώσουν την κυκλοφοριακή συμφόρηση. Απολύτως. Είναι μια πιο βιώσιμη επιλογή για ταξίδια. Μου αρέσει το πόσο προσιτό είναι για όλους, συμπεριλαμβανομένων των τουριστών. Ναι, επιτρέπει στους ανθρώπους να εξερευνήσουν την πόλη χωρίς την ταλαιπωρία του πάρκινγκ. Είμαι ενθουσιασμένος που χρησιμοποιώ το λεωφορείο και το μετρό κατά την επίσκεψή μου. Ας σχεδιάσουμε τις διαδρομές μας εκ των προτέρων για να το αξιοποιήσουμε στο έπακρο. Μάθημα 20. Ηθική στο χώρο εργασίας. Ο θεμιτός ανταγωνισμός είναι ζωτική σημασία σε κάθε χώρο εργασίας για να διασφαλιστεί ότι όλοι έχουν την ευκαιρία να επιτύχουν. Συμφωνώ απόλυτα. Δημιουργεί ένα υγιές περιβάλλον για τους εργαζόμενους. Ναι, και αποτρέπει τυχόν αισθήματα δυσαρέσκειας μεταξύ των μελών της ομάδας. Απολύτως. Η σαφής επικοινωνία σχετικά με τις προσδοκίες είναι απαραίτητη. Με αυτόν τον τρόπο, κάθε εργαζόμενος ξέρει τι πρέπει να κάνει και τι όχι. Ακριβώς. Ενθαρρύνει το αίσθημα εμπιστοσύνης και ομαδικής εργασίας. Ας φροντίσουμε να προωθήσουμε αυτές τις αξίες στην εργασιακή μας κουλτούρα. Θα μου άρεσε πολύ. Είναι σημαντικό για τη συλλογική μας επιτυχία. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε μια υποστηρικτική ατμόσφαιρα για όλους. Μάθημα 21. Ομιλία υπεράσπισης. Και πάλι απόψε, στο όνομά τους, ήρθα εδώ για να μιλήσω για αυτούς. Αυτό είναι δυνατό. Είναι σημαντικό να συνηγορούμε υπέρ αυτών που δεν μπορούν να μιλήσουν για τον εαυτό τους. Ναι, νιώθω μεγάλη ευθύνη να ευαισθητοποιήσω για τα προβλήματά τους. Απολύτως. Η φωνή σας μπορεί να κάνει σημαντική διαφορά στη ζωή τους. Θέλω να τονίσω τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουν και να ενθαρρύνω τη δράση. Αυτός είναι ένας υπέροχος στόχος. Είναι σημαντικό να εμπνεύσετε άλλους να συμμετάσχουν. Ναι, μαζί μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα κίνημα για θετική αλλαγή. Είμαι περήφανος για εσάς που πήρατε αυτή την πρωτοβουλία. Σας ευχαριστώ. Ας σκεφτούμε πώς μπορούμε να διαδώσουμε αυτό το μήνυμα περαιτέρω. Μάθημα 22. Συζήτηση εργασίας. Γεια. Έχετε ένα λεπτό. Ήθελα να συζητήσουμε κάτι μαζί σου. Φυσικά, έχω λίγο χρόνο. Τι έχεις στο μυαλό σου? Σκεφτόμουν το επερχόμενο έργο μας και πώς μπορούμε να το βελτιώσουμε. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Είμαι πάντα ανοιχτός στη συζήτηση νέων ιδεών. Πιστεύω ότι θα μπορούσαμε να υποφεληθούμε από περισσότερη συνεργασία μεταξύ της ομάδας. Απολύτως. Η συνεργασία μπορεί να ενισχύσει τη δημιουργικότητα και την παραγωγικότητα. Ας προγραμματίσουμε μια συνάντηση για να συγκεντρώσουμε τη γνώμη όλων. Ναι,
Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι όλοι αισθάνονται συμμετοχή και αξία. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω ότι μπορούμε να καταλήξουμε ως ομάδα. Μάθημα 23. Μαθαίνοντας να οδηγείτε. Ναι, τώρα μελετώ τους οδικούς κανόνες. Είναι συναρπαστικό να αποκτάς αυτή τη γνώση. Αυτό είναι φανταστικό. Η εκμάθηση οδήγησης ανοίγει τόσες πολλές ευκαιρίες. Απολύτως. Ανυπομονώ να νιώσω την ελευθερία να βγαίνω στο δρόμο. Ναι, και η κατοχή άδειας θα κάνει το ταξίδι πολύ πιο εύκολο. Ανυπομονώ επίσης να οδηγήσω σε μέρη που δεν έχω ξαναπάει. Ακούγεται σαν περιπέτεια. Ασκείτε τακτικά. Ναι, προσπαθώ να μπαίνω πίσω από το τιμόνι όσο πιο συχνά μπορώ. Αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος για να χτίσετε αυτοπεποίθηση και να βελτιώσετε τις δεξιότητές σας. Εκτιμώ την υποστήριξή σας. Με παρακινεί πραγματικά. Μάθημα 24. Χρόνος ταξιδιού. Μεγάλος. Πόσο καιρό πιστεύετε ότι θα πάρει για να φτάσετε στο αεροδρόμιο? Συνήθως διαρκεί περίπου 30 λεπτά, ανάλογα με την κίνηση. Αυτό ακούγεται λογικό. Είναι καλό να προγραμματίζετε εκ των προτέρων για τυχόν καθυστερήσεις. Ναι, επιτρέπω πάντα επιπλέον χρόνο για πανενδεχόμενο. Νομίζω ότι πρέπει να βάλουμε στόχο να φύγουμε μία ώρα νωρίτερα για να είμαστε ασφαλείς. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Θα μας δώσει χρόνο να χαλαρώσουμε πριν την πτήση. Ακριβώς. Θέλω να αποφύγω οποιαδήποτε βιασύνη της τελευταίας στιγμής. Και εγώ. Ας βεβαιωθούμε ότι τα έχουμε όλα μαζεμένα και έτοιμα. Είμαι ενθουσιασμένος για το ταξίδι μας. Θα είναι μια μεγάλη περιπέτεια. Μάθημα 25. Θετικές αλληλεπιδράσεις. Λοιπόν, το να ξεκινήσετε με ένα χαμόγελο και το χαιρετισμό βοηθάει στο να σπάσει ο πάγος. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Ένα θερμό καλωσόρισμα δίνει έναν θετικό τόνο. Απολύτως. Κάνει τους ανθρώπους να αισθάνονται άνετα και να εκτιμώνται. Ναι, και ενθαρρύνει την ανοιχτή επικοινωνία από την αρχή. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε για να δημιουργήσουμε μια φιλική ατμόσφαιρα? Θα μπορούσαμε να κάνουμε ερωτήσεις ανοιχτού τύπου για να ενθαρρύνουμε τους άλλους να τις μοιραστούν. Αυτή είναι μια υπέροχη πρόταση. Προσκαλεί βαθύτερες συζητήσεις. Ναι, και πρέπει επίσης να ακούμε ενεργά τις απαντήσεις τους. Μου αρέσει αυτό. Δείχνει ότι νοιαζόμαστε πραγματικά για το τι έχουν να πούν. Μάθημα 26. Τρόποι πληρωμής. Στο ταμείο, συνήθως χρησιμοποιώ την πιστωτική μου κάρτα για καλύτερες ανταμοιβές. Αυτό είναι έξυπνο. Οι πιστωτικές κάρτες συχνά προσφέρουν επιστροφή μετρητών ή πόντους για αγορές. Ακριβώς. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να μεγιστοποιήσω τις δαπάνες μου. Προτιμώ όμως να χρησιμοποιώ τη χρεωστική μου κάρτα για καθημερινά έξοδα. Αυτό είναι λογικό. Βοηθά στη διατήρηση των δαπανών εντός του προϋπολογισμού. Ναι, και είναι πιο εύκολο να το διαχειριστείς χωρίς συσσόρευση χρέους. Ας φροντίσουμε να παρακολουθούμε τα έξοδά μας ανεξάρτητα από τη μέθοδο. Απολύτως. Ο προϋπολογισμός είναι το κλειδί για τη χρηματοπιστωτική σταθερότητα. Χαίρομαι που συζητάμε αυτά τα σημαντικά θέματα. Μάθημα 27. Μοναδικά αναμνηστικά. Με συγχωρείτε. Μπορείτε να προτείνετε κάτι ιδιαίτερο? Ψάχνουμε για ένα μοναδικό αναμνηστικό από τα ταξίδια μας.
Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Οι τοπικές χειροτεχνίες κάνουν συχνά τα καλύτερα αναμνηστικά. Συμφωνώ. Μεταφέρουν ένα κομμάτι του πολιτισμού και της ιστορίας του τόπου. Ναι, και τα χειροποίητα αντικείμενα λένε συχνά μια ιστορία που δεν λένε τα είδη μαζικής παραγωγής. Ας εξερευνήσουμε τις τοπικές αγορές. Συνήθως έχουν μια φανταστική επιλογή. Απολύτως. Η συνάντηση με ντόπιους τεχνίτες μπορεί επίσης να είναι μια υπέροχη εμπειρία. Ανυπομονώ να βρω κάτι σημαντικό για να φέρω πίσω στο σπίτι. Ας κάνουμε την αναζήτησή μας για αναμνηστικά μια περιπέτεια από μόνη της. Μάθημα 28. Εμπιστοσύνη στην παραλία. Έχεις δίκιο. Θέλω να νιώθω αυτοπεποίθηση και στυλ στην παραλία. Απολύτως. Το παν είναι η επιλογή του σωστού ρούχου. Τι προτείνετε για μια εμφάνιση στην παραλία? Ένα ωραίο μαγιό σε συνδυασμό με ένα ελαφρύ κάλυμα κάνει θαύματα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τα αξεσουάρ μπορούν επίσης να κάνουν τη διαφορά. Ναι. Ένα καπέλο με φαρδί γύσο και γυαλιά ηλίου είναι τέλεια. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Προσθέτει αίσθηση στον ντύσιμο. Επιπλέον, σας προστατεύουν από τον ήλιο. Διπλή νίκη. Ακριβώς. Τώρα είμαι ενθουσιασμένος για την παραλία. Μάθημα 29. Περιγραφή σπιτιού. Το σπίτι είναι βαμμένο λευκό. Το πάνω μέρος του σπιτιού είναι κατασκευασμένο από κόκκινο τούβλο. Αυτό ακούγεται εγωιτευτικό. Είναι παραδοσιακό στυλ. Ναι, έχει κλασική εμφάνιση με μοντέρνα πινελιά. Λατρεύω αυτόν τον συνδυασμό. Πώς είναι το εσωτερικό? Είναι άνετο με πολύ φυσικό φως και ανοιχτούς χώρους. Ιδανικό για οικογενειακές συγκεντρώσεις. Έχετε κήπο. Ναι, ένα μικρό με πολύχρωμα λουλούδια. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Η κυπουρική μπορεί να είναι τόσο χαλαρωτική. Είναι πραγματικά. Μου αρέσει να περνάω χρόνο σε εξωτερικούς χώρους. Μάθημα 30. Ευχές καιρού. Το ίδιο και εδώ. Μου εξαντλεί όλη την ενέργεια. Ας προσευχηθούμε για πιο δροσερές μέρες. Ναι, ένα ωραίο αεράκι θα ήταν αναζωογονητικό. Ποια είναι η αγαπημένη σου εποχή? Λατρεύω το φθινόπωρο. Τα χρώματα είναι όμορφα. Το φθινόπωρο είναι υπέροχο. Απολαμβάνω τα άνετα πουλόβερ. Ακριβώς. Είναι η τέλεια στιγμή για ζεστά ροφήματα. Και απολαμβάνοντας την ομορφιά της φύσης. Δεν μπορώ να περιμένω. Κι εγώ. Να ελπίζουμε σε μια γρήγορη αλλαγή. Μάθημα 31. Όνειρα μπαλκονιού. Έχετε δοκιμάσει να ελέγξετε online καταχωρήσεις για διαμερίσματα? Ναι, βρήκα μερικά με μπαλκόνια και θέσεις στάθμευσης. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Πώς μοιάζουν. Το ένα έχει όμορφη θέα στον ορίζοντα της πόλης. Ουάου, αυτό πρέπει να είναι καταπληκτικό. Είναι ακριβό. Είναι λίγο ακριβό, αλλά αξίζει τον κόπο για την τοποθεσία. Συμφωνώ, ένα μπαλκόνι μπορεί πραγματικά να βελτιώσει την εμπειρία ζωής. Ακριβώς. Φανταστείτε να πίνετε καφέ έξω το πρωί. Αυτό ακούγεται τέλειο. Μάθημα 32. Προβλήματα ιδιωτικού απορρίτου. Συμφωνώ απόλυτα.
Είναι ανησυχητικό το πως είναι εύκολα προσβάσιμες οι πληροφορίες μας. Οπωσδήποτε, νιώθω ότι η ιδιωτικότητα ανήκει στο παρελθόν. Σας κάνει να αναρωτιέστε πόσο ασφαλείς είμαστε πραγματικά στο διαδίκτυο. Δικαίωμα, ακόμη και απλά πράγματα όπως η περιήγηση μπορούν να παρακολουθηθούν. Είναι αλήθεια ότι είναι σημαντικό να είμαστε προσεκτικοί σχετικά με αυτά που μοιραζόμαστε. Χρησιμοποιώ διαφορετικούς κωδικούς πρόσβασης για τα πάντα τώρα. Είναι μια έξυπνη κίνηση. Υπάρχουν εφαρμογές που προτείνετε. Ναι, οι διαχειριστές κωδικών πρόσβασης μπορούν να είναι πραγματικά χρήσιμοι. Πρέπει να το κοιτάξω. Ακούγεται σαν μια καλή λύση. Μάθημα 33, τέλεια Παρασκευή. Κατάλαβα. Τι γίνεται με τη θερμοκρασία του νερού για την Παρασκευή? Είναι καλύτερο να χρησιμοποιείτε νερό που είναι περίπου 195 βαθμούς Φαρενάιτ. Ενδιαφέρον. Αυτό κάνει πραγματικά τη διαφορά. Απολύτως. Αναδεικνύει τη γεύση του καφέ. Έχω χρησιμοποιήσει βραστό νερό. Ίσως γι' αυτό έχει γεύση. Ακριβώς. Λίγο χαμηλότερη θερμοκρασία μπορεί να βελτιώσει τη γεύση. Θα πρέπει να το δοκιμάσω την επόμενη φορά. Κάποια άλλη συμβουλή? Αφήστε το να μουλιάσει για το σωστό χρονικό διάστημα. Μεγάλη συμβουλή. Ανυπομονώ να φτιάξω την επόμενη κούπα μου. Μάθημα 34, τα θαύματα της φύσης. Υπάρχουν τόσα πολλά είδη πάπιων στο πάρκο. Ναι, και τα αθλητικά ψάρια είναι επίσης άφθονα εδώ. Είναι απίστευτο πόσο ποικιλόμορφο είναι αυτό το οικοσύστημα. Περίπου το 80% του δάσους αποτελείται από διαφορετικά είδη. Αυτό είναι συναρπαστικό. Έρχεσαι συχνά εδώ? Προσπαθώ να. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε με τη φύση. Συμφωνώ, είναι τόσο αναζωογονητικό. Έχετε δει κάποιο σπάνιο πουλί? Μια φορά, εντόπισα ένα νεροδιό εδώ. Ήταν εκπληκτικό. Θα ήθελα να το δω. Η φύση έχει τόσα πολλά να προσφέρει. Μάθημα 35, τελετουργικά πριν τον ύπνο. Είναι ωραίο να αποφεύγεις τις οθόνες και να διαβάζεις ένα βιβλίο πριν σβήσεις τα φώτα. Συμφωνώ απόλυτα. Με βοηθάει να χαλαρώσω. Προσπαθώ να δημιουργήσω μια ρουτίνα για καλύτερο ύπνο. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Τι διαβάζετε? Κυρίως μυθοπλασία. Με πάει σε έναν άλλο κόσμο. Μου αρέσει αυτό. Έχετε αγαπημένο συγγραφέα? Ναι, μου αρέσουν πολύ τα έργα του Χαρούκι Μουρακάμι. Έχει τόσο μοναδικό στυλ. Μπορεί να διαβάσω ένα από τα βιβλία του. Θα έπρεπε. Είναι μια υπέροχη απόδραση. Μάθημα 36, μια γρήγορη κλίση. Πάρτε το χρόνο σας με το τηλεφώνημα. Θα είμαι ακριβώς εδώ. Ευχαριστώ. Εκτιμώ την υπομονή σας. Κανένα πρόβλημα. Είναι σημαντικό να χειρίζεστε αυτά τα πράγματα με ψυχραιμία. Ακριβώς. Η βιασύνη μπορεί να οδηγήσει σε λάθη. Πάντα νιώθω καλύτερα όταν αφιερώνω χρόνο. Ναι, βοηθά στη μείωση του άγχους. Είσαι απασχολημένος σήμερα? Όχι πάρα πολλά, απλά προλαβαίνω να διαβάσω. Ωραίο ακούγεται. Τι διαβάζεις? Ένα μυθιστόρημα μυστηρίου. Είναι αρκετά συναρπαστικό.